Για αυτή τη θέα και μόνο αξίζει. Δώσε το ψαράκι ρε και φύγε. Πάμε καλάβι, πάμε από όχι. Πιάσαμε ήδη το ψάρι. Ακόμα δεν εξηγήσαμε το ψάρι που πιάσαμε. Φίλε, ψαράδες, καλημέρα. Είπα μετά από κάμποσο καιρό να σπινάρω. Έχω πάρα πολύ καιρό να σπινάρω. Ήρθε η ώρα. Είμαστε στην καρδιά του φθινοπόρου, όπου τα ψάρια πιστεύω σιγά σιγά θα κάνουν την εμφάνισή τους. Όπως πάντα, έτσι και αυτή τη φορά είμαι πριν την ανατολή του ηλίου. Στο ξημέρωμα δηλαδή, καμιά ωρίτσα πριν, και θα ξεκινήσω να ψαρεύω πρώτα από τα μέσα ύδατα και μετά θα ψαρέψω και στα έξω ύδατα. Να δεις το φως και πλησιάζουμε το μέρος. Μιλάμε πολύ ησυχία ρε παιδιά. Τελευταία έκανα πολύ casting και σήμερα δεν έχω τόσο χρόνο και είπα να ξεκινήσω να σπινάρω. Εδώ δεν γίνεται, έχει φύκια βλέπω, δεν με αφήνει να σπινάρω. Πάμε άλλο. Για αυτή τη θέα και μόνο αξίζει με 1000 να έρχεσαι εδώ και να απολαμβάνεις αυτό που βλέπεις. Λες? Το είδες? Όχι, αυτό μας έλειπε τώρα. Αυτό μας έλειπε τώρα, ρε. Άμα είναι σαλάχι να πάνε εκεί. Σαλάχι είναι, ρε. Δεξιά, δεξιά πάει. Να μου δώσει το ψαράκι και ας φύγει, ρε. Άμα θες παίρνω από μπροστά. Θα παλέψουμε και με σαλάχι τώρα. Προς εσάς έρχεται. Πού να το βγάλω τώρα? Σε εσάς είναι, παιδιά, προσέξτε. Μεγάλο είναι. Δεν το βλέπω, να, εκεί πάει σε εσάς, αρκεί να μην σας πατήσει κανένα κεντρί. Πού είναι? Εκεί, σε εσάς έρθει. Αλήθεια? Ναι, φύγετε καλύτερα, γιατί είναι λίγο περίεργα αυτά. Πού είσαι το καλό εσύ? Τώρα σαλάκια μας λείπαν. Άντε, εδώ μπροστά. Ναι, ναι, φτερά έχει. Σαλάκι, σαλάκι. Έχει ουρά ή όχι? Ένα φτερά έχει, βλέπω από εδώ. Τέρας δεν είναι. Από την ουρά πιάστηκε. Αν σήκωσε λίγο πάνω τη φαλή. Βέβαια να είναι τώρα αυτό. Από κάτω καλά πιάζανε. Να, πάει πάνω τώρα. Δώσ' μου ψαράκι και φύγε, ρε. Α, είναι μικρή ουράκι, εντάξει. Κάνα τρίκιλο. Στόμα είναι, στο στόμα. Τρίκιλο, στο στόμα είναι, όχι ρε. Όχι, από την ουρά πρέπει να είναι. Όχι, στόμα. Βασικά, το μπροστά από το στόμα,
Ρε δώσε τα ψαράκια και φύγε ρε. Το άτιμο ρε. Ας μου δώσει το ψαράκι και ας φύγει ρε. Πού να το πάω, στα ριχά? Να είναι 3-4 κιλά, πώς, 5. Ξέρω εγώ. Είναι και αυτά, δεν τα καταλαβαίνεις. Ρε δώσε το ψαράκι ρε και φύγε. Ρε εσύ μας έλειπες τώρα. Πού είναι ριχά? Δεν είναι σαλάκι, πρέπει να είναι... Άμα μπορείς. Αυτό φοβάμαι, αλλά έχει μικρή ουρά βλέπω. Κοίτα εδώ, άτιμο. Πάει τώρα βάλεις χέρι εκεί. Δεν έχει κυριχό σημείο εδώ, τι έγινε? Ή εδώ ή εκεί. Δεν έχει ξέρα. Πες εδώ. Τώρα... Άντε να βάλεις τώρα χέρι εκεί. Ρε δώσ' μου ψαράκι, φύγε ρε. Μια προσπάθεια να το γυρίσει ανάποδα. Δεν είναι από το σώμα. Ρε το τέρας ρε. Δεν θα μας τρελάνει. Μήπως να πατήσει λίγο πάνω. Άμα... Το κεντρί φοβάμαι. Αυτό φοβάμαι. Ρε δώσε το ψαράκι, φύγε ρε. Έχει αυτά τις αλλαγές και δεν αφήνουν τώρα με τίποτα. Λοιπόν, περίμενε, προσεκτικά. Μη πατάς. Δυνατά, έτσι να... Περίμενε. Σαν να κουράστηκε λίγο, Με τη μία προς τα μένα, μπρος το μαζί. Κοίτα την ώρα που συνέχει ο αλήτης. Ωραία. Άντε φύγει τώρα. Φύγει τέρας από εδώ. Κοίταξε. Δεν μπορεί να συνέχει. Δεν μπορεί να γυρίσει. Γυρίσει αυτά. Να το. Φύγει τέρας. Τώρα θα κάτσει εδώ, θα πατήσουμε πάνω. Θα φύγει αυτά, δεν είναι τρελό. Χαζό, θα πάει στα βαθιά τώρα. Ευχαριστώ φίλε. Ακόμα ζαλισμένο, κάτσε να βρει που να πάει. Τα μάτια του γυαλίζουν πάντως. Κοίτα, πάτησε κάτω. Πήγα μαλάκα. Ξέρω, γυρνάει τώρα. Θα πάω να χυστεί, ευχαριστώ ρε φίλε. Πάντα λέω και θα το λέω, έχουμε Ανατολή ηλίου. Φανταστικά. Έδωσε και μια μάχη. Τώρα πρέπει να ήταν βάτος αυτός. Για πείτε παιδιά, τι ήταν αυτό? Δεν κατέχω καλά τα σαλαχοειδή. Πρέπει να ήταν βάτος. Σίγουρα. Σχετικά λεπτό. Δεν έχει εδώ τα μάτια τα προς τα μέσα τα βορλωτά, σαν τρίγωρο ήταν. Για πείτε, βάτος, ρίνα.
Τι φάση είναι αυτό? Πάντως με έδωσε μάχη. Σήμερα έχω χοντρό νήμα και 40 για παράμαλο, οπότε δεν με δυσκόλεψε και πολύ. Εντάξει, τώρα να ήταν 4-5 κιλά αυτό δεν ξέρω, με το μάτι παρά όσο φαινόταν. 5 κιλό σίγουρα. Αλλά εντάξει, δεν του δώσε πολύ αέρα όταν έχεις χοντρά εργαλεία. Απλώς σε αυτή τη φάση δύσκολο τα εξεγιστρώνεις και άμα είσαι μόνος. Με βοήθησε το παλικάρι εκεί να είναι καλά και κατάφερα, τα απελευθέρωσε, το έδειξε. Και από όσο ξέρω κάποια σαλαχοειδή έχουν απαγορευτεί. Το συγκεκριμένο δεν ξέρω αν είναι απαγορευμένο, αλλά τα σαλαχοειδή εδώ και μια πενταετία τα έχουν απαγορεύσει. Τα σαλάχια, η τριγώνα νομίζω, πώς το λένε εκείνο το... Αυτά νομίζω τα έχουν απαγορέψει. Εντάξει, είναι και λίγο μπελάς μέχρι να το καθαρίσει και αυτά, είναι... Δηλαδή είναι η φάση. Παλιότερα προδεκαετίες που είχα βγάλει ένα, είναι θέμα τώρα να ασχοληθείς εκεί. Σαν το ψάρι του κανονικό δεν έχει. Βλέπω στο βάθος ένα εξόγκωμα μέσα στο νερό. Και τώρα όσο πλησιάζω μου φέρνει πως είναι ψόφια χελώνα, τεράστια. Ναι, είναι ψόφια. Τι ακριβώς συμβαίνει και τα ξεβράζονται ή κοιμάται? Λέτε να κοιμάται ρε παιδιά? Όχι. Κοιτάξτε εδώ το τέρας βρε παιδιά. Για να σας δείξω πρόσφατο είναι. Κοιτάξτε πόδι μου για να δείτε πόσο τέρας είναι. Κοιτάξτε το. 45 γάλατσα φορά νούμερο. Κοιτάξτε εδώ. Είναι, από ό,τι βλέπω γύρω είναι σκαμμένο. Μάλλον έχει κάτσει, δεν ξέρω, και από εδώ είναι φαγωμένο. Τώρα που πουλιά έγινε αυτό, εκεί στο κεφάλι. Μπορεί να είναι από τα πουλιά. Το κεφάλι είναι γύρω φαγωμένο. Δεν ξέρω αν τελείωσε ο κύκλος της χελώνας. Όποιος ξέρει να πει κάτι, αν η χελώνα έρχεται και πεθαίνει έτσι έξω, δεν ξέρω, ή βγήκε έξω να γεννήσει τι να κάνει. Μπορεί και μέσα να δέχτηκε επίθεση, λέω εγώ ένα παράδειγμα από ένα καρχαρία και να είναι έτσι. Έχει από πάνω κάτι κοχύλα, είναι τεράστιο, Όταν δεν έχει ψάρια τι κάνεις? Αλλάζεις διαρκώς ψαράκια. Αλλάζεις διαρκώς τα ψαράκια. Γιατί λες, αφού δεν έβγαλα σε αυτό θα βγάλω σε άλλο. Αλλά τις περισσότερες φορές όταν γίνεται έτσι δύσκολο να πετύχεις. Όταν έχει ψάρια βλέπω ότι διαφόρων ειδών και εταιριών δουλεύουν τα ψαράκια. Αρκεί το συγκεκριμένο ψαράκι που έχει στα χέρια σου να το πας σωστά. Λοιπόν, κάπως έτσι ψαρεύω σήμερα. Είναι το πρώτο μου spinning το φθινοπορεινό, οπότε μέχρι να μπούμε στο κλίμα του πρώτου κρύου, γιατί το πρωί έχει κρύο, πρέπει να έχει 8 βαθμούς κρύο δεν έχει, αλλά όταν ξεκινάς από την αρχή με 4 θερμοκρασίες μέχρι να συνηθίσεις και μετά σιγά σιγά θα μπούμε στο ρυθμό και θα μπούμε σιγά σιγά στο ρυθμό του χειμερινό, με κρύο και με μήνου θα ψαρέψουμε. Λοιπόν, πάλεψα με ένα σαλάχι φανταστικό, φανταστική μάχη με φρένα. Σήμερα όμως έχω βάλει και χοντρό νήμα και χοντρή πιτονιά, οπότε δεν μου
προβλημάτισε καθόλου. Με έδωσε όμως αξιόλογη μάχη, έστω. Και όπως βλέπετε έχουμε ομίχλη στο βάθος. Από το πρωί όταν ήρθα είχαμε ομίχλη εδώ. Φαντάζεστε, έτσι. Δεν φυσάει ομίχλη, υγρασία στο 101%. Γι' αυτό είμαι κουκουλωμένος καλά. Ας είμαι καλύτερα έτσι. Καλύτερα να ζεσταίνεις παραπάνω παρά να κρυώνεις. Αυτός εδώ ο μηχανισμός πάει για τρίτο χειμώνα. 3.000 μηχανισμός, μικρός. Για λάβρα κοψαρέματα φτάνει. Δεν χρειάζεται νομίζω παραπάνω. Αλλά αν σας κάτσει όπως σε μένα σε αυτόν τον μηχανισμό τονάκι, όχι πως δεν μπορείς να παίξεις με αυτόν. Δεν φτάνουν τα μέτρα του νήματος. Βέβαια είχα 16 επάνω όταν πάλευα και δεν φτάνει. Θέλει δηλαδή τουλάχιστον 4 και πάνω μηχανισμό για να πάλεψουν εκείνα τα ψάρια. Όχι με δύναμη, πιο πολύ με να έχεις περισσότερο νήμα μέσα και λίγο πιο ανεβασμένο. Δηλαδή κανένα 1,5 π τουλάχιστον θέλει για να παλέψει με τέτοια θηρία. Εδώ 1,5 π ας πούμε δεν μπορεί να πάρει πολλά μέτρα και γι' αυτό με αυτό δεν μπορείς να ψαρέψεις τέτοια ψάρια. Άμα πάμε στο επόμενο μηχανισμό 4.000 και νομίζω και πάνω εκεί, αφού το 1,5 π μπορούμε να τα φορτώσουμε με παραπάνω μέτρα, μπορούμε να παίξουμε τέτοια ψαράκια. Στο επόμενο ψάρεμα ίσως να το έχω αυτό το μηχανισμό. Έχω πάρει ένα μηχανισμό 5.000 της Shimano με 1,5 π πάνω, για άμα κάτσει ένα μεγάλο κομμάτι και γρήγορο όπως τον Άκη, να μπορώ να το διαχειριστώ και να το πολεμήσω. Αλλιώς με αυτόν εδώ θα στα πάρει όλα τα μέτρα και αφού τελειώσει όλα τα μέτρα θα στο κόψει. Εκτός και άμα κουραστεί πολύ πιο μπροστά, αλλά λίγο χλωμό. Τώρα μιλάμε για μεγάλα τονάκια από 10 κιλά και πάνω, μεγάλα, για δάσκα, για καρβούνι, έτσι, αυτά τα τονάκια λέω, τα οποία μεγαλώνει ως πόσο, 30 κιλά νομίζω ή πολύ. Από 10 και πάνω, όπως τουλάχιστον είχα την τύχη εγώ να πολεμήσω μια χρονιά, κατάλαβα αυτός ο μηχανισμός δεν φτάνει σε μέτρα του νήματος, τίποτα άλλο. Μπορείς να πολεμήσεις με φρένα, λίγο να το ζωρείς, εντάξει, το κουράσει. Αν δηλαδή εδώ είχα 300 μέτρα και χωρούσε 1,5 π, πιστεύω το πολεμάς. Τώρα μιλάμε για μηχανισμό, πως για τα δικά μου για το δικό μου εξοπλισμό που προορίζεται για λαβράκια, έτσι, και όχι για τέτοια τεράστια ψάρια. Τεράστια ψάρια επειδή εμείς πάμε για λαβράκια, έτσι. Για κάποιον που κυνηγάει ροφούς εκεί 50 κιλος, 60 κιλος, μπορεί να το είναι μικρό αυτό, αλλά εκεί πάει με άλλο εξοπλισμό, όπου μπορεί να μην το δώσει καν αέρα σε αυτό το τονάκι, το δικάκι, να το βγάλει πολύ πιο εύκολα. Αλλά εμείς εδώ με αυτά εδώ που έχουμε, θέλει μέτρα, παραπάνω μέτρα θέλει να χωράει στην πομπίνα για να μπορείς να το κουράσεις. Και αυτός ο μηχανισμός, όπως εδώ θα δείτε, αυτό εδώ, βλέπετε εδώ και εδώ και εδώ, αυτός ο μηχανισμός, αυτό το καλάμι το είχα αφήσει στην αποθήκη όταν πήγα στα πιθερικά και το είχα πάρει μαζί μου για τα ψαρέματα και το άφησα στην αποθήκη για να μην ενοχλεί και πέστη αυτό το καλάμι αυτά εδώ. Μετά κατάλαβα ότι ήταν ποντίκαρος και πήγε να μου φάει το καλάμι. Το ποντίκαρος πήγε να με κάνει ζημιά. Να μου φάει το καλάμι ήθελε. Προφανώς εδώ τι είναι, τι υλικό είναι, φιλιζόλ, τι είναι αυτό εκεί μέσα. Κάποιο αγώμα γέμισε φιλιζόλ, τι έχει, όχι φιλιζόλ, φελός, όχι ναι, τύπου φελός.
Και το ποντίκι το έφαγε. Πώς δεν πήγα να πάρω για ψάρεμα και να βλέπω μισό καλάμι δαγκωμένο. Το είδαμε και αυτό τέλος πάντων. Τώρα ψαρεύω με επιφανίας και έχω γλάρο και ζεβολέα. Φύγε ρε. Έχω επιφανίες ψαράκι και έχω γλάρο και ζεβολέα. Φύγε ρε. Κάτσε. Γυρνάει εδώ, περιμένει να το ρίξω. Δεν έχει, έλα. Πιάσε στον αέρα. Για γλάρος πάντως κάνει αυτό το ψαράκι. Με αυτό το ψαράκι δεν έχω βγάλει ψάρι, αλλά βλέπω η γλάρη από πάνω είναι. Φύγετε ρε. Ψάρια δεν βγάζει, μάλλον είναι ψαράκι για γλάρος. Όποιος θέλει να πιάσει γλάρο, παιδιά, παρακαλώ να σας το δείξει το ψαράκι. Να το. Όποιος θέλει να πιάσει γλάρο, εδώ, παρακαλώ, με αυτό εδώ. Λοιπόν, πάω τώρα σιγά σιγά στις καβάντζες μου. Απ' έξω και από μέσα που έπαιξα δεν βρήκα κάτι. Σαλάχι βέβαια, αυτό που με έδωσε ωραία μάχη, το ευχαριστήθηκα. Είδα σε άλλους ψαράδες, κανένα δύο ψαράκια έτσι εμφανίστηκαν. Όχι μεγάλα, αλλά ενδιαφέρον. Είχε δηλαδή. Εγώ δεν κατάφερα σε αφορά τα λαβράκια. Θα πάω να δω λίγο τώρα τις καβάντζες. Να δω μήπως είναι καβατζωμένα εκεί, γι' αυτό λέγονται καβάντζες αυτά τα μέρη. Για να δούμε καβάντζα. Έχει τίποτα? Ψάρα περπατάς κατά μήκος της ακτογραμμής και να ψαρεύεις. Στο νερό είναι πιο κουραστικό. Εδώ τώρα που είμαι δίνεται αυτή η δυνατότητα να ψαρεύω κατά μήκος της ακτής, γιατί εδώ κατευθείαν περνάει το κανάλι το βαθύ και μπορείς να ψαρεύεις. Άμα έρθεις όμως από την άλλη μεριά πρέπει να μπεις μέσα στο νερό. Τι Ελντοράδο είναι εδώ πάλι. Πώς τα έκανε έτσι η θάλασσα. Τώρα τα νερά που πέσανε έτσι δείχνει. Κοιτάξτε παιδιά πόσο αργά βρήκα ψάρι. Κοιτάξτε εδώ πόσο αργά βρήκα ψάρι παιδιά. Πήγα να φύγω και λέω δεν παίζω ακόμα εδώ στην υποτυπώδη μια τρύπα. Και έχω ψάρι. Αλίμονο. Τι είναι αυτό, καλό κομμάτι. Τι είσαι εσύ? Εκεί που λες να φύγεις ξαφνικά. Άτε. Καλό κομμάτι ρε παιδιά. Εκεί που λες φεύγω, δεν έχει τίποτα. Λέω ας παίξω και αυτή τη γωνία εδώ και ξαφνικά η τορπίλη βγήκε. Παίρνει φρένα. Τι να λέμε τώρα. Ποιος τον πιάστηκε από την ουρά. Σώστε με, τραβάει. Τέτοια ώρα που τον βρήκα. Δεν υπάρχει ώρα στα λαβράκια. Δεν υπάρχει ώρα στα λαβράκια παιδιά. Όποτε θέλει τρώει, όποτε θέλει εμφανίζεται, σε όποια θέλει μέρη κάθεται. Το όποιασα μου φαίνεται από πλάγια. Κάπου από πλάγια το έβγαλα. Γι' αυτό είναι τόσο δυνατό. Γι' αυτό είναι τόσο δυνατό γιατί το πιάσα μου φαίνεται από την κοιλιά του. Για να δω.
Κοιτάξτε εδώ ρε, δύναμη ρε. Να είμαστε σίγουροι στο... καλό κομμάτι ρε παιδιά. Παιδιά, καλό κομμάτι. Εγώ νόμιζα μικρό είναι. Καλό. Energy. Κοιτάξτε εδώ, τι ώρα, τι κομμάτι έβγαλα. Δεν υπάρχει ώρα στα λαβράκια παιδιά. Τώρα μέσα από την κάμερα ξέρω που τη φαίνεται μικρό, γιατί έχω την κάμερα στο λεγόμενο fish eye, οπότε μικραίνει λίγο. Τώρα θα βάλω το χεράκι μου να δείτε. Τελικά από το στόμα πιάστηκε, αλλά είπα να το σιγουρέψω, να το βγάλω με απόχη. Για άλλα να σε δω. Έλα να σε δω. Από κάτω πιάστηκε. Με 3 αλλαγές πιάστηκε. Ή 2. Για ειδικά αυτό εδώ πρέπει να πιάστηκε καλά. Από ό,τι βλέπω. Θέλει προσοχή, πολλές φορές τον βγάζει στα αγκίστρια, τα χαλάς κιόλας. Έχει άλλη πολύ βία. Οπα. Κοιτάξτε εδώ ο κύριος. Τι ωραίος. Τορπίλι, μακρόστινος. Τι ωραίος ο κύριος. Έτσι. Μακρόστινος. Αυτή η μακρόστινη είναι δυνατή. Ωραίος. Ωραίο κομμάτι. Μ' έδωσε καλή μάχη. Δυνατό. Κοιτάξτε, εγώ το απομακρύνει και αυτό έρχεται ανάμεσα στα πόδια. Επειδή έχω σκιά εκεί, πάει να κρυφτεί. Και θολώνουν και τα νερά από το περπάτημά μου και πάει και κρύβεται, κοιτάξτε εδώ, στη σκιά, και εκεί που αφήνω θολά τα νερά, στα πόδια κάτω κρύβεται, εδώ. Κοιτάξτε πως καμουφλάρεται, πως κάνει καμουφλάζ. Ενώ εγώ το σηκώνω να βγει κάπου εδώ στα καθαρά, αυτός μετά από λίγο θα πάει στα πόδια εκεί που έχει θολά τα νερά και κρύβεται. Λοιπόν παιδιά, εδώ η ψαρούκλα μου. Παίξαμε, αλλά τελικά το βρήκαμε το ψαράκι μας. Αυτή είναι χαρά, όταν προσπαθείς, ψάχνεις και τελικά το βρίσκεις. Τέλειο. Στο τέλος, πριν φύγω, λέω φτάνει, κουράστηκα, ίδρωσα. Ντύθηκα και πολύ καλά για να μην με φυσήξει από πουθενά, αλλά ίδρωσα πολύ. Τώρα που έβγαλε κύλιο, εντάξει, το πρωί δεν είχε τόσο, αλλά τώρα έβγαλε μια ζέστη. Στο τέλος, πριν εγκαταλείψω τη μάχη, ηττημένος από ψάρια, κερδισμένος σαν ψάρεμα που έκανα, τελικά χτύπησε ο λάβρακος εκεί που πάλι δεν περίμενα. Με έχει κάνει κάμποσες τέτοιες εκπλήξεις αυτό το ψάρι, να φεύγεις και να λες άιντε τελευταίες βολές, να δοκιμάσω και εδώ και φεύγω, και εκεί κρύβεται το μυστικό. Μάλλον πρέπει, βασικά έχω παρατηρήσει ότι άμα κλαίγομαι ότι δεν έχει ψάρια, έρχονται. Δεν ξέρω, μάλλον συνομωτεί το σύμπαν, κάτι γίνεται. Οπότε στο τέλος, στο 90 συν, στο
το 120 στις καθυστερήσεις του στο 120 συν. Βγήκε το ψάρι, το χάρηκα πολύ, μου έδωσε καλή μάχη, δυνατή, άξιος αντίπαλος, λάβρακος καλός, δυνατός. Έτσι ωραίος, ασημένιος, σαν τορπίλι μακρύς. Το πρωί βέβαια είχα κι άλλη μια μάχη με σαλαχοειδή είδος. Τώρα με στα σκοτάδια δεν πολύ ασχολήθηκα και τι είναι. Το διώξα, πείτε, γράψτε από κάτω ρε παιδιά ποιο είδους είναι αυτό. Βέβαια άμα το γκουγκλάρω τώρα θα το βρω, αλλά δεν κατέχω πολύ αυτά τα σαλαχοειδή. Το έδιωξα να φύγει, λέω άισε το καλό. Όλοι ξέρουμε ότι ο βάτος γίνεται καλός με ζες, αλλά πόσο θυμάμαι κάποιοι ήδη απαγορεύονται, οπότε λέω άι, στο καλό έχει και δείξει σκολοκαθάρισμα. Σαν το ψάρι δεν έχει, όπως πάντα λέω, σαν το ψάρι εκεί να είναι ασημένιο αυτό το χρώμα και να χτυπάει, να παίρνει φρένα. Λοιπόν παιδιά, αυτό όπως είπα είναι το πρώτο μου το ψάρεμα, ας το πούμε έτσι, το πρώτο ψάρεμα για χειμερινή σεζόν 2025-26. Με αυτά και με αυτά νιώθω πιο γέρος, γιατί άλλος ένας χρόνος πέρασε και μπαίνουμε στην χειμερινή περίοδο, στα χειμερινά λαβράκια, χειμερινά ψαρέματα. Τα χρονάκια περνάνε. Και με αυτό το βιντεάκι, με αυτό το ψάρεμα, με αυτό το ψαράκι ανοίγω τη σεζόν 2025-26. Αυτά από μένα. Γεια σας παιδιά. Θα τα πούμε στο επόμενο ψάρεμα.